Καλώς ήρθατε στον κόσμο του Βερόνε. Καλώς ήρθατε στον κόσμο των Escape Room. Καινούριο επεισόδιο, Escape Room Weekly 3. Πάμε τρίτη συνεχόμενη εβδομάδα, ούτε εγώ το πιστεύω, είναι πολύ δύσκολο. Αυτό που λένε για τους influencer και για τους YouTuber και τι δουλειά κάνουν, παιδιά, ξεκινήστε να κάνετε αυτό το κομμάτι και θα καταλάβετε ότι όλα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Η εβδομάδα περνάει πάρα πολύ γρήγορα. Και ειδικά να ασχολείσαι με ένα θέμα όπως εγώ, το οποίο θα είναι εβδομαδιαίο, φαντάζομαι τα δελτία ειδήσεων τι κάνουν, που θέλουν καθημερινά θέματα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το Escape Room Weekly 3. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την κλήρωση του διαγωνισμού. Από εδώ και πέρα λοιπόν η κλήρωση του διαγωνισμού δεν θα γίνεται από το βίντεο που είναι μαγνητοσκοπημένο, θα γίνεται με live μετάδοση, θα το κάνω στην ομάδα μου, οι τζαμπατζίδες στον Escape Room. Θα τη βρείτε την ομάδα κάτω στα σχόλια. Η απάντηση λοιπόν για τον προηγούμενο διαγωνισμό, που η ερώτηση ήταν σε ποιο δωμάτιο βγάζεις selfie αν είσαι θαραλέος με το τέρας, τον ηθοποιό. Το δωμάτιο αυτό λοιπόν, μάλλον η εταιρεία, είναι η Adrenaline στο Μοναστηράκι. Εκεί πέρα λοιπόν βγάζεις φωτογραφία με το τέρας, είσαι κάπως έτσι, το τέρας σε κοιτάει, ένα τεράστιο τέρας λοιπόν. Η εταιρεία αυτή θέλω να πω ότι είναι από 30 Μαρτίου του 2015, έτσι, μιλάμε τώρα πάει 10 χρόνια πλάς, έτσι. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν πάρα πολύ τη φίλη μου τη Μαργαρίτα, η ιδιοκτήτρια του Adrenaline Escape Rooms στο Μοναστηράκι, και δεν είναι μόνο στο Μοναστηράκι, η Adrenaline έχει 3 καταστήματα, ένα είναι στο Μοναστηράκι, ένα είναι στο Εγάλεο και το άλλο είναι στο Γκάζι. Στο Μοναστηράκι θα βρείτε το Conjuring 1 και το Conjuring 2, εκεί πέρα βγαίνει η φωτογραφία με το τέρας λοιπόν στους θαραλέους παίκτες. Στο Εγάλεο θα βρείτε ένα τεράστιο χώρο, ένα πολυχώρο θα έλεγα, από παιδικά πάρτι μέχρι laser tag, airsoft, έχει ένα δωμάτιο που λέγεται Purge. Θα βρείτε διάφορα πράγματα σε αυτόν λοιπόν το χώρο στο Εγάλεο, και έχει και το δωμάτιο το REC 3, το οποίο είναι στο Γκάζι, και αυτό παίζει και παιδικό. Νομίζω και στο Μοναστηράκι το Conjuring 1 και το Conjuring 2 υπάρχουν οι παιδικές εκδόσεις για όποιον θέλει να παίξει ένα δωμάτιο, ας πούμε, λίγο πιο spooky για παιδιά. Την ευχαριστούμε λοιπόν και πάλι. Οι πιο επικατέστερες απαντήσεις σε αυτό το διαγωνισμό ήταν το Exit War. Ναι, φυσικά το Exit War βγάζεις, ας πούμε, με τα ζόμπι. Το Mea Culpa δεν έχω παίξει, δεν είχα δει τι φωτογραφία βγάζει. Και το Lock Trap. Το Lock Trap ποιος είναι? Το τέρας του Lock Trap είναι ο Αλέξανδρος ο Κολυβάς. Τέλος πάντων, λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Μαργαρίτα, ευχαριστούμε την Adrenaline Μοναστηράκι, Εγάλεο και Γκάζι. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε τα νέα που είδαμε αυτή τη βδομάδα μέσα στην ομάδα μας, οι τζαμπατζίδες στον Escape Room. Ξαναλέω, κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε την ομάδα μας. Η πρώτη λοιπόν ανακοίνωση στην ομάδα μας ήταν από το Exit War. Το Exit War έχει 2 καταστήματα εδώ στην Αττική, τα έχω παίξει και τα 2. Στο πρώτο έχω παίξει 4 φορές. Το ωραίο με αυτούς είναι ότι αλλάζουν συνέχεια το σενάριο, κάθε φορά φτιάχνουν ένα καινούριο σενάριο. Παιδιά, πραγματικά ο Τάσος και όλα τα παιδιά εκεί πέρα κάνουν καταπληκτική δουλειά. Έτσι λοιπόν το Exit War μεταφέρεται στη Θεσσαλονίκη. Για να δούμε, πολύ μεγαλύτερο, γράφει εδώ πολύ μεγαλύτερο λέει από της Αθήνας. Για να δούμε, Exit War λοιπόν Θεσσαλονίκη, θα το βάλω και αυτό στη λίστα με τα δωμάτια και τα παιχνίδια που θέλω να παίξω όταν πάω στη Θεσσαλονίκη. Καλή επιτυχία λοιπόν Exit War στη Θεσσαλονίκη. Επόμενη εταιρεία, αν θυμάμαι καλά, είναι στο Κερατσίνι. Η Exitus Escape Rooms ανοίγει το δωμάτιο The Ring Final Showdown. Καταλαβαίνετε όλοι τι έχει να γίνει, έτσι, The Ring. Και αυτό ένα από τα πιο παλιά δωμάτια. Είχα παίξει εκεί πέρα, είχα πάει με μια ομάδα η οποία δεν είχαν παίξει κανένα παιχνίδι ποτέ. Ποτέ! Φανταστείτε λοιπόν, τώρα πήγαμε τετράδα. Εμείς είχαμε παίξει πάρα πολύ λίγα παιχνίδια και η παρέα που είχα μαζί μου δεν είχαν παίξει κανένα παιχνίδι. Φανταστείτε λοιπόν τι έγινε εκεί πέρα μέσα. Από ό,τι διαβάζω εδώ πέρα γράφει ότι οι πόρτες θα ανοίξουν αρχές Σεπτεμβρίου. Και μέσα στις επόμενες μέρες, λέει, οι λεπτομέρειες και φυσικά η ιστορία του δωματίου θα ανακοινωθούν. Λοιπόν, αναμένουμε. Η Ταυρή Δοκή με τον αδερφό της και όλη την οικογένεια, όλο το family, είναι ένα family business και είναι από τις καλύτερες εταιρείες που υπάρχουν στον χώρο. Γι' αυτό και είναι και τόσα χρόνια. Και αυτή έπρεπε να μπω στο Facebook να δω από πότε έχει ανοιχτεί τη σελίδα. Το ξέχασα. Λοιπόν, καλή επιτυχία Exitus Escape Rooms. Να με περιμένετε. Επόμενη εταιρεία. Μάλλον εταιρείες είναι η Odyssey και το Lock Trap. Έχουν το event το Odyssey X Jason. Οι κρατήσεις του event συνεχίζονται για αυτό το μήνα, για το Σεπτέμβριο. Θα παίζουν μόνο κάθε Κυριακή. Άρα λοιπόν όποιος δεν έπαιξε το event το προηγούμενο μήνα, ήταν νομίζω 10 μέρες μόνο, ούτε εγώ το έπαιξα, δεν πρόλαβα. Το event λοιπόν συνεχίζεται και αυτό το μήνα το Σεπτέμβριο, κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή λοιπόν μπορεί να παίξετε το event
αλυσοπρίωνα, ζόμπι, χαμός. Λοιπόν, αναμένουμε, γιατί νομίζω ότι κάτι καινούριο ετοιμάζουν αυτοί. Θα δούμε τι θα γίνει. Επόμενη ανακοίνωση δεν είναι τόσο καλή. Εγώ θα έλεγα και καλή και κακή. Ο Τζον Τσουκαλάς, ο ιδιοκτήτης από την εταιρεία NoHop, ανακοίνωσε ότι το δωμάτιο Last Resort κλείνει. Λοιπόν, δεν είναι πολύ ωραίο αυτό να γίνεται. Μετά από 4 χρόνια, λέει, γεμάτο φωνές, τρόμο και γέλια. Τέλος πάντων, οι κρατήσεις θα μείνουν ανοιχτές μέχρι 30 Σεπτεμβρίου. Σας περιμένουμε για την τελευταία διαμονή σας, με πολύ αγάπη, η ομάδα της NoHop. Η εταιρεία NoHop έχει και άλλα δωμάτια και τώρα, από ό,τι μαθαίνω, ανοίγει κι άλλο ένα δωμάτιο. Άρα λοιπόν δίνει αυτό το δωμάτιο για να επενδύσει στο άλλο δωμάτιο που φτιάχνει. Καλή επιτυχία λοιπόν, Γιάννη, τον ακολουθώ, αγαπάω όλα τα παιχνίδια, ανυπομονώ για το καινούριο σου παιχνίδι. Ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια της NoHop είναι το Secret Novel. Θα βρείτε review στην περιγραφή του βίντεο και ίσως και εδώ πάνω. Μπείτε όλοι να δείτε το βιντεάκι, καταπληκτικό δωμάτιο, τρομερός τρόμος. Επόμενη εταιρεία, Brainiac Escape Rooms. Οι κρατήσεις έχουν ανοίξει, 20 του μηνός ανοίξαν οι κρατήσεις, από ό,τι είδα εξαφανιστήκαν όλες. Λοιπόν, αυτό που θέλω εγώ να θυμίσω είναι ότι έγραψε ότι σε περίπτωση διπλοκρατήσεων θα ακυρώνονται όλες τις κρατήσεις χωρίς τηλεφωνική ενημέρωση. Άρα όποιος πονηρός αλεπουδιάρης που πάει και κάνει 5-6 κρατήσεις μαζεμένες, θα ακυρωθούν όλες τις κρατήσεις χωρίς να ενημερωθεί. Βέβαια, εδώ μπορούν να κάνουν διάφορα άτομα της παρέας κράτηση. Δεν ξέρω πώς θα βγάλει στο κράτη. Πάντως, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Δεν είναι πολύ ωραίο αυτό που κάνετε, παιδιά. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Να είστε σίγουροι, όταν πάνε να παίξετε ένα escape room, να είστε σίγουροι. Μην κάνετε πολλαπλές κρατήσεις για να κρατήσετε μια ημερομηνία που θέλετε. Πάμε τώρα στα δικά μου. Αυτή τη βδομάδα έπαιξα Dark Legacy Escape Rooms, το δωμάτιο check-in. Λοιπόν, θα κάνω video review στο κανάλι μου. Δεν έχω κάνει ακόμα. Αλλά θα σας πω ένα μικρό κομμάτι, ότι αυτό το δωμάτιο συνδυάζει τα πάντα. Έχει αληθινούς χαρακτήρες, έχει φαντάσματα, έχει σατανάδες, έχει θεούς, έχει δαίμονες, έχει γέλιο, έχει τρόμο, έχει αγωνία, έχει δράση. Λοιπόν, έχουν φτιάξει ένα δωμάτιο που έχει τα πάντα. Video review σε λίγο. Ακόμη μια μικρή πληροφορία που έχω για εσάς είναι ότι τον Οκτώβριο ο Jason θα κάνει. Ο Αλέξανδρος γενικά αγαπάει πάρα πολύ το δωμάτιο του. Από τότε που έχει ξεκινήσει το δωμάτιο, κάθε εβδομάδα κάτι φτιάχνει. Αλλά τον Οκτώβριο ετοιμάζει πολλές αλλαγές. Ίσως προσθεθούν νέοι χώροι, ίσως αλλάξουν κάποιοι χώροι. Αναμένουμε για να δούμε. Αλέξανδρε, σε αγαπάμε πολύ. Καλή επιτυχία λοιπόν σε ό,τι ετοιμάζεις. Θα είμαι εκεί πέρα σίγουρα. Επόμενη εταιρεία, Odyssey. Λοιπόν, θέλω να πω για αυτό το δωμάτιο ότι εκεί πέρα έχει αλλάξει, όχι μόνο για το event. Οι χώροι, ο Αλέξανδρος έφτιαξε το καινούριο, έτσι ας πούμε, σκηνικό. Το δωμάτιο λοιπόν από το Σεπτέμβριο που θα παίξετε θα είναι ανανεωμένο σε σχέση με το προηγούμενο. Δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει και το σενάριο και τη ροή και του παιχνιδιού. Πάντως ξέρω ότι οι χώροι είναι ανανεωμένοι. Όσοι παίξατε το event θα το είδατε. Δεν το έχω δει εγώ. Αλλά είμαι σίγουρος ότι και κάτι καινούριο θα ετοιμάσουν αυτοί. Βλέπω έχουν δέσει αρκετά. Άρα μπορεί να περιμένουμε και άλλα πράγματα από αυτούς. Πάμε τώρα και ένα μικρό μυστικό ίσως. Στις ανακοινώσεις που είπα πριν, είπα ότι το Last Resort κλείνει. Δεν κλείνει οριστικά. Το δωμάτιο αυτό λοιπόν έχει πουληθεί. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι σε αυτό το πράγμα και εγώ μέσα. Ήταν μια ομάδα που ήρθε εδώ πέρα και έπαιξε σε μένα και θέλανε να φτιάξουν δικό τους escape room και τους πρότεινα για αρχή, ας πούμε, να αγοράσουν ένα escape room. Και είμαι πολύ χαρούμενος λοιπόν που ήμουν ο μεσολαβητής για όλο αυτό. Άρα λοιπόν το Last Resort δεν ξέρω αν θα παραμείνει Last Resort. Το μόνο που ξέρω σίγουρα είναι ότι δεν θα κλείσει σαν χώρος. Και μια καινούργια λοιπόν εταιρεία μπαίνει σε αυτό το κομμάτι. Ελπίζω τα παιδιά να ξεκινήσουν με όρεξη, που με όρεξη θα ξεκινήσουν σίγουρα γιατί τους είδα εδώ και τους γνώρισα. Άρα λοιπόν αναμένω να δω τι θα γίνει στο Last Resort. Θα γίνει remaster, θα γίνει ένα καινούργιο δωμάτιο, δεν ξέρω. Πάντως είμαι πολύ χαρούμενος που αυτό το δωμάτιο δεν θα κλείσει εντελώς. Αυτός ο χώρος λοιπόν δεν θα κλείσει εντελώς. Θα συνεχίσει εκεί να μας τρομάζουν. Λοιπόν, αναμένουμε. Και ήρθε η ώρα λοιπόν του καινούριου διαγωνισμού. Λοιπόν, για 50 ευρώ μετρητά, παιδιά, 50 ευρώ μετρητά, έτσι. Ούτε δωρεοπιταγές, ούτε τίποτα. Τα παίρνεις, τα κάνεις, τα τρως, τα πίνεις. Όπως λέω πάντα, εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, σε escape room θα τα φας. Λοιπόν, ο καινούριος λοιπόν γρίφος του διαγωνισμού είναι μια ανατριχιαστική λίμνη, ένα σκοτεινό δάσος και ένα κρυφό σπίτι ανάμεσα σε αυτό. Και ένας κατά συρροή δολοφόνος να σε περιμένει.
Για να δούμε ποιος θα βρει το δωμάτιο. Νομίζω εντάξει είναι ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο για αυτούς που το έχουν παίξει ίσως. Για αυτούς που δεν το έχουν παίξει δεν ξέρω. Γράψτε λοιπόν όλοι στα σχόλια τώρα κάτω ποιο νομίζετε ότι είναι αυτό το δωμάτιο. Μεγάλη προσοχή. Θέλω αυτοί που απαντάτε στα σχόλια για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Όλα τα σχόλια λοιπόν παίρνουν μέρος στο διαγωνισμό. Πολύ σημαντικό όμως είναι ότι θα πρέπει οι εγγραφές σου να είναι δημόσια για να μπορώ να δω και εγώ ότι είναι εγγεγραμμένο στο κανάλι. Αν λοιπόν οι εγγραφές σας δεν φαίνονται δημόσια, φτιάχτε τη ρύθμιση γιατί μπορεί να χάσετε 50 ευρώ μετρητά. Πάμε τώρα λοιπόν στην αγαπημένη μου ενότητα αυτής της εκπομπής που είναι οι παίκτες. Εδώ λοιπόν λέω σχόλια δικά σας από τα σχόλια στο YouTube και από τα σχόλια στην ομάδα μου στους Τζαμπατζίδες ή από post που έχετε κάνει στους Τζαμπατζίδες, τον Escape Room, θα βρείτε την ομάδα κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Θα ξεκινήσω λοιπόν με τα σχόλια που γράψατε εδώ στο βίντεο στο YouTube. Ο Man's Word 5783, πολύ μου αρέσει όταν βάζετε τέτοια ονόματα με κωδικό δίπλα. Επίσης σχετικά με τα light δωμάτια τρόμου, εξαιρετικά δύσκολη ερώτηση λέει. Εγώ θα πω, καθώς ο τρόμος στον καθένα είναι διαφορετικός, δεν πειράζει, εγώ θα πω λέει Monica's Diary, light τρόμου, θαραλέος. Και θα μπορούσαν για μένα οι νέοι παίκτες να πηγαίνουν και σε δωμάτια τα οποία είναι action όπως το Amnesia και το Terminus. Παιδιά, δεν θα ακούσετε λίγο το χρήστη αυτό, το Man's World, τα δωμάτια που έχει πει είναι full τρόμου. Επόμενο σχόλιο εδώ από το βίντεο στο YouTube είναι της Μαρίας Κουφού, 9527, και λέει λοιπόν, δωμάτιο που με τρέλα με τα σκηνικά, με τη ροή και τα πάντα, ήταν το Ghost Rider και επειδή δεν ήταν μόνο ένα, θα βάλω λέει και το Lethal Decision 2. Λοιπόν, συμφωνώ μαζί σου και για τα δύο δωμάτια. Το Ghost Rider ειδικά είναι, τα σκηνικά μέσα είναι τρελά, δεν θέλω να κάνω spoil, θα κάνω λίγο spoil. Το κτίριο αυτό λοιπόν πριν ήταν άλλη χρήση, δεν ήταν escape room, φυσικά δεν ήταν escape room, αλλά δεν ήταν και ένα απλός χώρος, έτσι. Θα κάνω spoil, δεν μπορώ, μέσα είναι full ξύλο παιδιά, είναι τρομερά απίστευτα σκηνικά. Full ξύλο πάνω, βλέπεις σκεπές, ξύλα, δοκάρια, τρομερή δουλειά. Και το Lethal Decision 2 το έπαιξα τώρα πρόσφατα, πραγματικά εκεί πέρα μέσα έχουν κάνει πολύ σοβαρή δουλειά. Τα σκηνικά μέσα νομίζω ότι τώρα σε σπηλιά, από ό,τι κατάλαβα δεν μπορώ να κάνω spoil, αλλά νομίζω ότι σε κάπου αλλού, όχι σε ένα χώρο, σε κάποια δωμάτια. Όλος ο χώρος λοιπόν έχει τρομερές κατασκευές μέσα εκεί. Θα κάνω review, δεν έχω κάνει ακόμα review, θα το βρείτε εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Άρα Μαρία, συμφωνώ μαζί σου. Επόμενος λοιπόν συμπαίκτης μας είναι ο Θεοφάνης Ντουντουμής και γράφει για τα light δωμάτια τρόμου, θα έλεγε το Sacrifice. Λοιπόν παιδιά, δεν νομίζω ότι το Sacrifice είναι light τρόμου. Κάτι έχει αλλάξει, δεν ξέρω, το έχω παίξει πάρα πολύ καιρό. Και τώρα πάμε να δούμε post και σχόλια που κάνατε μέσα στην ομάδα μου οι Τζαμπατζίδες στον Escape Room. Ο Τάσος λοιπόν γράφει, λοιπόν για να γίνουν λίγο πιο spicy τα πράγματα, πείτε τα πιο overrated δωμάτια. 2.500 μοναδικά άτομα είδαν αυτό το post. Παιδιά, ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Κάντε όμορφα σχόλια. Μη βρίζετε. Δεν μπορώ να κρατήσω τα σχόλια που βρίζετε. Πραγματικά, ό,τι σχόλιο έχει βρισιά θα το σβήσω. Okay. Στέλνω κάποια μηνύματα να διορθώσετε, αλλά δεν μπορώ να το κάνω συνέχεια. Okay. Λοιπόν, προσέξτε τι γράφετε. Ωραίο post, αλλά βγάζει γκρίνια, ρε παιδάκι μου. Το ήξερες από την αρχή. Με το που το πόσταρες, ήξερες ότι θα γίνει χαμός. Τέλος πάντων. Επόμενος λοιπόν συμπαίκτης μας είναι ο Στέλιος Γαλάνης. Γράφει: νιώθω ότι έρχονται πάρα πολλά δωμάτια και πραγματικά περιμένω να παίξω πώς και πώς. Ένα δωμάτιο όμως απλά περιμένω να δω πώς θα είναι. Σαν τρελός φαν του σύμπαν, δωμάτιο Alien από Βάνσα. Λοιπόν, εδώ Στέλιο, με ποιες αδιάβασα. Το είχα ξεχάσει αυτό το δωμάτιο. Και μπήκα στο site της εταιρείας. Δεν το έχει πουθενά αυτό το δωμάτιο. Την αφήσα λοιπόν, την είχες κρατήσει, την είχες καβατζώσει λοιπόν. Μπορεί πολύ πιθανόν η Βάσα να μην θέλει να το κάνει αυτό το concept, αλλά πάντως στη σελίδα που μπήκα δεν υπάρχει το Alien. Ωραία αφήσα παρεπιπτόντως. Μ' αρέσεις γιατί πρέπει να είσαι λίγο μαϊμουδιάρης Τέλειος, αγαπάω πολύ να ξέρεις. Επόμενος συμπαίκτης μας, ο Σταμάτης Τάτσης, κάνει πρόταση στα δωμάτια να βάλουν μηχανές καπνού που παγώνουν και είναι στο πάτωμα ο καπνός. Λοιπόν, εκτός ότι αυτό το πράγμα η μηχανή είναι πανάκριβη, άντε και πες την αγοράζει κάποιος, επενδύει, παίρνει τη μηχανή. Μετά, άντε πες και η διαδικασία είναι χρονοβόρα, αλλά είναι καταπληκτικό το γεγονός, πες και τα δύο αυτά τα βάζουμε στην άκρη. Για να δουλέψει αυτή η μηχανή, να ξέρεις ότι χρειάζεται ξηρό πάγο. Για να πάρεις ξηρό πάγο νόμιμα,
είναι σχεδόν απίθανο, να ξέρεις. Είναι πολύ δύσκολο να αγοράζεις ξηρό πάγο. Απαγορεύεται. Χρησιμοποιείται για ιατρικά πράγματα και γενικά είναι πολύ δύσκολο ένα δωμάτιο να έχει ξηρό πάγο κάθε μέρα. Και ειδικά Σαββατοκύριακα κτλ. Πού να το αποθηκεύσει αυτό το πράγμα. Άρα, ίσως τα δωμάτια καθημερινά θα ήταν διαφορετικά. Το Σαββατοκύριακο σίγουρα. Κυριακή σίγουρα δεν θα είχε ξηρό πάγο. Πίστεψέ με. Άρα το δωμάτιο θα ήταν χάλια αν στηριζόταν σε αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία η ιδέα σου και εγώ γενικά έχουμε πολύ ωραίες ιδέες και οι κατασκευαστές και οι παίκτες, αλλά κάποιες ιδέες τελικά δεν είναι τόσο υλοποιήσιμες. Πολύ ωραία ιδέα πάντως. Επόμενος συμπαίκτης, ο Πέτρος Μιλωνάς, γράφει: υπάρχουν πολλά δωμάτια που έχουν βγει παλιότερα, καθώς και πολλά διαμαντάκια που δεν ακούγονται, διαφημίζονται πολύ. Και φοβάμαι ότι αν επιλέγω μόνο τα πιο καινούργια δωμάτια, θα κάψω τα πιο παλιά δωμάτια. Θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας πάνω σε αυτό και αν έχει τύχει κάτι τέτοιο, να μου προτείνετε πιο παλιά δωμάτια και κρυφά διαμαντάκια που αξίζει να παίξω. Λοιπόν, Πέτρο, θέλω να σου πω ότι νιώθω πάρα πολύ τυχερός, γιατί έχω ξεκινήσει τα escape room πάρα πολύ παλιά. Έπαιζα δωμάτια με ένα χώρο, έτσι. 10 λεπτά, είχες 60 λεπτά να παίξεις, κάθε 10 λεπτά μια βοήθεια, 5 βοήθειες για να λύσεις ένα δωμάτιο. Σε ένα χώρο, έτσι. Παίζαμε δωμάτια μετά με 3 χώρους και λέγαμε wow, τι έγινε εδώ. Μετά μπαίνανε μέσα ειδικά εφέ, μηχανισμοί. Τέλος πάντων, γενικά. Καλό είναι κάποιος να ξεκινήσει με δωμάτια πιο παλιά. Αλλά θα θυμηθώ τον εαυτό μου, πάντα ήθελα να παίζω τα καλύτερα δωμάτια. Άρα δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Πιστεύω ότι δύσκολα θα βρεις τα διαμαντάκια που είναι παλιά. Για μένα ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ένα διαμάντι που υπάρχει και ακόμα, είναι το Miss Rose House. Το Miss Rose House, όταν βγήκε αυτό το δωμάτιο, παιδιά, έλεγα πραγματικά τι θα γίνει στο χώρο των escape room μετά. Ήταν το πρώτο δωμάτιο που ήταν sold out για ένα μήνα, έτσι να το θυμόμαστε λίγο αυτό. Σεπτέμβριος νομίζω ήταν. Καλοκαίρι, δεν θυμάμαι πότε. 18, δεν θυμάμαι. Για τότε ένα δωμάτιο ακόμα ήταν το Requiem. Το οποίο αυτή τη στιγμή έχει κλείσει, γιατί αυτός που είχε το κτίριο ήθελε το κτίριο πίσω και έχει κλείσει ένα καταπληκτικό δωμάτιο. Είχε γίνει και remaster, 240 τετραγωνικά. Ένα απόλυτο διαμάντι για το χώρο των escape room. Mystery Lab, τώρα έχει μεταφερθεί. Ακόμα ένα καταπληκτικό διαμάντι που πιστεύω μετά από 10 χρόνια είναι η Great Escape στο μοναστηράκι που έχει κλείσει, γιατί και αυτοί πήραν το κτίριο. Τέλος πάντων, ήταν το Ritual εκεί πέρα, πραγματικά το έχω παίξει 4 φορές. Πιστεύω θα το παίζα μία φορά το χρόνο, δηλαδή θα το είχα παίξει τουλάχιστον 10 φορές. Υπάρχουν διαμαντάκια, αλλά πολύ δύσκολο να τα βρεις, γιατί όλοι πέφτουν με τα μούτρα στα καινούργια δωμάτια και φυσικό είναι, γιατί τα καινούργια δωμάτια θα έχουν, ας πούμε, μέσα πιο τρελά πράγματα. Κάθε καινούργιο δωμάτιο προσπαθεί να βάλει κάτι πιο τρελό στο κομμάτι των escape room. Επόμενος λοιπόν συμπαίκτης μας είναι ο Μιχάλης Δωμάζος, ο οποίος δεν είναι μόνο συμπαίκτης μας, είναι και ιδιοκτήτης escape room. Έκανε ένα βίντεο για το Until Dawn και λέει στο βίντεο ότι βγήκε από τεστ. Εντάξει, το βίντεο αυτό φυσικά ήταν πλάκα. Αλλά ήθελα να μας δείξω ότι το Until Dawn τελικά υπάρχει από την Gachi Productions. Επίσης, στο βίντεο μας λένε οι ιδιοκτήτες, φαίνονται στο βίντεο οι ιδιοκτήτες και λέει το δωμάτιο βρίσκεται μεταξύ Μενίδη και Γλυφάδα. Τέλειο. Πέθανα στο γέλιο. Λοιπόν, άρα οι εργασίες έχουν ξεκινήσει. Το δωμάτιο λοιπόν ξεκίνησε. Από ό,τι κατάλαβα θα είναι και ο Μιχάλης εκεί πέρα, θα δώσει το χεράκι του. Καλή επιτυχία στα παιδιά. Gachi Productions, περιμένουμε πώς και πώς. Ανάμεσα Μενίδη και Γλυφάδα. Επόμενη συμπαίκτριά μας είναι η Δώρα Κατσίρη. Ανέβασε το The Lock Idiots. Θα ακούσετε εκεί πέρα διάφορα πραγματάκια. Θα βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο να βρείτε το κανάλι των παιδιών. Και γράφει καλησπέρα στην ομάδα. Επιστροφή στην καθημερινότητα με ένα πιο χαλαρό επεισόδιο. Ένα escape room quiz που αποφασίσαμε να παίξουμε μεταξύ μας. Περιμένουμε τις εντυπώσεις σας. Μπείτε στα παιδιά, ακολουθήστε τα παιδιά. Πολύ ωραία δουλειά. Ευχαριστούμε Δώρα που τα ανεβάζεις και στην ομάδα μας. Τα παρακολουθώ όλα. Και κλείνω λοιπόν εδώ τα σχόλια των παιχτών στο YouTube και στην ομάδα μας του Τζαμπαζίρι στο Escape Room, πάλι με τη Δώρα, την Κατσίρη, η οποία είπε: όπως είπε ένας σοφός, η αγάπη πολλαπλασιάζεται όταν τη μοιράζεσαι. Αγάπη ή απλά αδιαφορία, ρε παιδιά. Καλές αποδράσεις. Αυτό εδώ πέρα μου θύμισε πάρα πολύ τη φίλη μου τη Μαριάννα Καρέζη από την Great Escape Θεσσαλονίκη. Η εκπομπή της λεγότανε «Τίποτα δεν είναι». Πώς λεγόταν, Λίνα? «Τίποτα δεν είναι ωραίο αν δεν το μοιράζεσαι». Έτσι λοιπόν,
Θα συμφωνήσω μαζί σου τώρα, αλλά δεν μπορεί. Πρέπει να υπάρχει και ίντρικα στο escape room. Ανέκαθεν υπήρχε. Όχι μόνο στο χώρο των escape room. Παντού. Θέατρο, σινεμά, ό,τι μπορείς να φανταστείς έχει ίντρικα. Επόμενη ενότητα λοιπόν στην εκπομπή μας είναι οι θέσεις εργασίας σε escape rooms. Η ομάδα αυτή λέγεται Escape Room Actors. Θα υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο. Μπείτε όλοι εκεί πέρα. Εκεί θα βρείτε σίγουρα ό,τι υπάρχει στο χώρο των escape room. Escape Room Actors. Πρώτη εταιρεία είναι η εταιρεία Trapped Escape Rooms. Γράφει: η παρέα μας στο Χαλάνδρι και στο νέο κόσμο μεγαλώνει. Αναζητούμε τα καινούρια μας GM. Αν ξέρεις καλά αγγλικά, νιώθεις παγιδευμένος και θες να κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, είσαι αυτό που ψάχνουμε. Εδώ πέρα αυτό που γράφει μου αρέσει πάρα πολύ. Η εταιρεία λοιπόν εδώ γράφει: αν έχεις προϋπηρεσία σαν νέος ή παλιός φίλος ή επιστήμονας ανθρώπινων πειραμάτων, θα εκτιμηθεί. Υπάρχουν επιστήμονες ανθρώπινων πειραμάτων? Υπάρχουν ανάμεσά μας, κυκλοφορούν ελεύθεροι. Μ' αρέσει, πολύ μ' αρέσει αυτό, πολύ μ' αρέσει. Επόμενη εταιρεία, Patras Clue. Το Patras Clue αναζητάει τους επόμενους Game Master. Λοιπόν, είναι εκτός Αττικής, έτσι, όπως είναι στην Πάτρα, φοιτητής εκεί, δεν ξέρω τι είναι. Έχω πάει στο Patras Clue. Όχι, δεν ήταν αυτό, ήταν ένα άλλο. Εκεί έπαιξε για πρώτη φορά η κόρη μου, ήταν 4 ετών όταν έπαιξε το πρώτο escape room, ήταν στην Πάτρα. Επόμενη εταιρεία, The Mind Hunters. Η εταιρεία μας αναζητά άτομα για τη θέση του ηθοποιού. Τώρα εκεί δεν ξέρω τι ακριβώς θα κάνεις. Θα κάνεις την κοκκινοσκουφίτσα, θα κάνεις τον κακό το λύκο, θα κάνεις δεν ξέρω εγώ τι. Πολύ θα ήθελα εκεί να δουλεύω σε αυτή την εταιρεία. Δεν θέλω να κάνω την κοκκινοσκουφίτσα. Ναι. Όχι τον κακό λύκο. Επόμενη εταιρεία, Escape Theory. Η εταιρεία μας μεγαλώνει. Αναζητούμε τα καινούργια μας Game Master. Αν ξέρεις καλά αγγλικά, έχεις καλή σχέση με την τεχνολογία και δεν είσαι τελείως boomer, είσαι ό,τι χρειαζόμαστε. Και εδώ γράφει η εταιρεία αυτή: αν έχεις προϋπηρεσία σαν επιστάτης θεάτρου, καπετάνιος υποβρυχίου, εγκλωβισμένος στο upside down ή έστω φάντασμα κάστρου, σίγουρα θα εκτιμηθεί. Λοιπόν, αυτή η αγγελία μοιάζει με το Trapped Escape Rooms. Μήπως κάτι συνδέεται εδώ? Δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει. Μήπως η Trapped και η Escape Theory είναι το ίδιο άτομο? Επόμενη εταιρεία, Lockholic Escape Rooms. Διακόπτε με τη ροή του που... Μ' αρέσει, αυτοί είχαν βάλει και ένα break news, γράφανε και αυτοί. Λέω, νόμιζα ότι κάτι έχει σχέση με τη δικιά μου εκπομπή. Γράφει: διακόπτε με τη ροή των post σας για να σας ενημερώσουμε ότι το Lockholic μοναστηράκι ψάχνει άτομα για τα δωμάτια. Από ό,τι βλέπω θέλει ηθοποιούς για 1,83 και πάνω. Θέλει... συγκεκριμένα γράφει. Για το Sinister θέλει 1,83 και πάνω. Για το Upside Down θέλει 1,80 και πάνω. Δηλαδή θα σας μετρήσουν με μεζούρα. Πλάκα κάνω, έτσι, δεν ειρωνεύομαι. Άρα θέλει λοιπόν πάρα πολλούς ηθοποιούς από ό,τι βλέπω εδώ και Game Master. Καλή επιτυχία στους καινούριους ιδιοκτήτες. Δεν τους έχω δει ακόμα. Τους περιμένω να έρθουν και σε μένα. Έχουν πάρει τηλέφωνο. Θα σας ενημερώσω, παιδιά. Η εταιρεία αυτή λοιπόν ήταν οι Lockbusters, για όποιους θυμάται. Τα παιδιά λοιπόν είναι καινούργιοι ιδιοκτήτες του δωματίου. Βλέπω πάρα πολύ δουλειά έχουν ρίξει. Μέχρι και τις φωτογραφίες που βγάζετε, καταπληκτικές φωτογραφίες που βγάζετε, παιδιά. Πραγματικά το στυλ σας μου αρέσει πάρα πολύ. Καλή επιτυχία λοιπόν, Lockholic. Βλέπω ότι ετοιμάζεται μεγάλη καινούργια ομάδα. Καλή επιτυχία. Επόμενη εταιρεία, Shadows Horror Live Games. Το Άβιο, Σάντα Μαρία, Τσιτσιάνα. Παιδιά, γιατί βάζετε τέτοια πράγματα μέσα στις περιγραφές σας? Αναζητά την επόμενη μοναχή. Και γράφει με χεράκι: οι πρόβες έχουν ξεκινήσει. Λοιπόν, ανυπομονώ για αυτά τα παιδιά. Αγαπάω όλη αυτή την ομάδα. Κάνουν καταπληκτικές δουλειές. Δεν είναι η πρώτη δουλειά, το είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο. Ανυπομονώ πώς και πώς να δω αυτό το δωμάτιο. Και αν έφτασες μέχρι εδώ, τότε σου αξίζει να είσαι στην ομάδα μου. Συγχαρητήρια λοιπόν, αυτοί που είδατε το βίντεο μέχρι και εδώ, να ξέρετε, σας αγαπάω λίγο παραπάνω. Αν θέλεις λοιπόν, μπορείς να μου στείλεις μήνυμα στο Instagram VeronePork, ανώνυμα ή επώνυμα, και μπορεί να το δεις στο βίντεο της επόμενης εβδομάδος. Okay, let's go.